Ήξερες ότι ορισμένα τρόφιμα που φυλάς με τόση φροντίδα στο ψυγείο σου μπορεί στην πραγματικότητα να γίνονται αθόρυβα, τοξικά? Ακούγεται παράξενο, έτσι δεν είναι? Άλλωστε, όλα αυτά τα χρόνια μας έλεγαν πως το ψυγείο είναι το πιο ασφαλές μέρος για τα τρόφιμα και τα περισσεύματα. Όμως όσο μεγαλώνουμε, το σώμα μας γίνεται πιο ευαίσθητο και πράγματα που θεωρούμε ασφαλή μπορεί τελικά να επιβαρύνουν την υγεία μας, αυξάνοντας τον κίνδυνο για πεπτικά προβλήματα, βλάβη στα νεύρα ή ακόμη χειρότερα. Σε αυτό το βίντεο θα σου αποκαλύψω 7 πολύ συνηθισμένα τρόφιμα που δεν πρέπει ποτέ να μπαίνουν στο ψυγείο και θα σου εξηγήσω το γιατί. Μείνε μαζί μου, γιατί αυτές οι πληροφορίες μπορούν πραγματικά να αλλάξουν τις καθημερινές σου επιλογές στην κουζίνα και να σου χαρίσουν πραγματική ηρεμία. Νούμερο 1. Οι πατάτες γίνονται τοξικές στο κρύο. Πολλοί πιστεύουν ότι αν βάλουν πατάτες στο ψυγείο θα διαρκέσουν περισσότερο. Η σκέψη φαίνεται λογική, σωστά. Η αλήθεια όμως είναι ότι η χαμηλή θερμοκρασία κάνει τα άμυλα της πατάτας να μετατρέπονται σε ζάχαρη πολύ πιο γρήγορα. Και όταν αυτές οι πατάτες μαγειρεύονται, είτε τις ψήνεις στον φούρνο, είτε τις τηγανίζεις, αυτή η επιπλέον ζάχαρη αντιδρά με φυσικά αμινοξέα και σχηματίζει μια χημική ένωση που ονομάζεται ακριλαμίδιο. Αυτή η ουσία έχει συνδεθεί με βλάβη στο νευρικό σύστημα και με την πάροδο του χρόνου μπορεί ακόμη και να αυξήσει τον κίνδυνο καρκίνου. Για τους ανθρώπους μεγαλύτερης ηλικίας αυτό έχει ακόμη μεγαλύτερη σημασία, αφού ο οργανισμός δεν επεξεργάζεται πλέον τέτοιες ουσίες τόσο αποτελεσματικά, κάνοντας μας πιο ευάλωτους στις επιπτώσεις τους. Επιπλέον, οι πατάτες που έχουν μείνει στο κρύο συχνά έχουν μια παράξενη γλυκιά γεύση και χάνουν τη χαρακτηριστική αφράτη υφή τους. Η λύση: φύλαξε τις πατάτες σε δροσερό, σκοτεινό και στεγνό μέρος, ποτέ στο ψυγείο. Αυτό ακριβώς έκανε και ο Άρθουρ, 77 ετών. Μου είπε πως όχι μόνο ξαναβρήκαν οι πατάτες του την υπέροχη γεύση τους στα πασίγνωστα hash browns που φτιάχνει, αλλά ένιωθε και ήρεμος, γνωρίζοντας πως δεν πρόσθεται χωρίς να το ξέρει κάτι επιβλαβές στο πιάτο του. Οπότε ποια είναι η απλή, δωρεάν και εύκολη λύση? Αν οι πατάτες σου βρίσκονται σε αυτή τη στιγμή στο ψυγείο, βγάλτες, βάλε τις σε ένα καλάθι ή μια χάρτινη σακούλα μέσα σε ένα σκοτεινό δροσερό ντουλάπι. Κράτησέ τες μακριά από άμεσο ήλιο που τις κάνει να φυτρώνουν. Είναι μια μικρή αλλαγή στην καθημερινή σου ρουτίνα, αλλά πίστεψέ με, είναι από αυτές τις πρακτικές κινήσεις που μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά στην υγεία σου, σε βοηθούν να απολαμβάνεις το φαγητό με σιγουριά και προστατεύουν το σώμα σου από απρόσμενους κινδύνους. Οι πατάτες είναι ένα εξαιρετικά θρεπτικό τρόφιμο και αν τις αποθηκεύεις σωστά, μένουν έτσι. Αν μέχρι τώρα βρίσκεις χρήσιμες αυτές τις πληροφορίες, κάνε ένα thumbs up στο βίντεο και γράψε μου στα σχόλια. Ποιο τρόφιμο πίστευες ότι πρέπει οπωσδήποτε να μπαίνει στο ψυγείο? Νούμερο 2. Τα κρεμμύδια χάνουν τη γεύση τους και πιάνουν μούχλα. Πάμε στο δεύτερο τρόφιμο. Τα κρεμμύδια. Ένα ακόμη βασικό συστατικό που πολλοί βάζουν λάθος στο ψυγείο. Αρχικά ίσως φαίνεται πως το ψυγείο βοηθά να μην φυτρώσουν ή να μην μαλακώσουν. Στην πραγματικότητα όμως συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο και το αποτέλεσμα μπορεί να είναι τόσο γευστικό όσο και υγειονομικό πρόβλημα. Το κρύο και η υγρασία του ψυγείου καταστρέφουν τη φυσική δομή του κρεμμυδιού, κάνοντας τα κάποτε τραγανά πικάντικα στρώματα να γίνονται μαλακά, υγρά και άγευστα μέσα σε λίγες μέρες. Το χαρακτηριστικό κρακ όταν κόβεις ένα φρέσκο κρεμμύδι εξαφανίζεται και στη θέση του βρίσκεις ένα χυλωμένο, σχεδόν άοσμο κομμάτι. Και καθώς μεγαλώνουμε, το ανοσοποιητικό μας χρειάζεται ακόμη περισσότερη προσοχή απέναντι σε πιθανές βακτηριακές επιμολύνσεις, οπότε πρέπει να είμαστε πιο προσεκτικοί με το τι τρώμε. Εδώ αρχίζει το πραγματικό πρόβλημα.
Στο ψυγείο, τα φυσικά σάκχαρα του κρεμμυδιού βγαίνουν στην επιφάνεια, δημιουργώντας ένα κολλώδες στρώμα, το τέλειο έδαφος για βακτήρια και μούχλα. Ακόμη και ένα μικρό χτύπημα στη φλούδα αρκεί για να ξεκινήσει αυτή η διαδικασία. Πόσες φορές σου έχει τύχει? Πας να μαγειρέψεις, παίρνεις το κρεμμύδι από το ψυγείο και κάτι μυρίζει περίεργα, ή το κόβεις και αντί για σφιχτά στρώματα βρίσκεις γλίτσα ή ακόμη χειρότερα πράσινες ή μαύρες κοιλίδες μούχλας μέσα. Αυτό είναι ξεκάθαρο σημάδι πως δεν πρέπει να το φας. Η κατανάλωση μούχλας από κρεμμύδι μπορεί να προκαλέσει δυσφορία στο στομάχι ή ακόμη και πιο σοβαρές τροφικές δηλητηριάσεις, πράγματα που σίγουρα δεν θέλουμε. Θυμάμαι μία ασθενή μου, την Ελεονόρα, μία ζωηρή 81χρονη που πρόσεχε πολύ την κουζίνα της. Έβαζε πάντα τα μισά κρεμμύδια στο ψυγείο τυλιγμένα σε πλαστική μεμβράνη, πιστεύοντας ότι έτσι θα κρατήσουν. Όμως άρχισε να παρατηρεί ότι χάλαγαν γρήγορα και συχνά μύριζαν περίεργα, παρόλο που εξωτερικά φαίνονταν εντάξει. Της πρότεινα ένα μικρό κόλπο, να μην ξαναβάλει κρεμμύδι στο ψυγείο, αντί αυτού να τα φυλάει σε δίχτυ ή καλαθάκι στο ντουλάπι. Το δοκίμασε και ενθουσιάστηκε. Κρατούσαν περισσότερο, έμεναν σφιχτά και αρωματικά και έδιναν καλύτερη γεύση στις σούπες και τα μαγειρευτά της είχε και λιγότερες σπατάλες, κάτι που τη βοήθησε και οικονομικά. Αν παρακολουθείς μέχρι εδώ και βρίσκεις χρήσιμες αυτές τις πληροφορίες, γράψε νούμερο 2 στα σχόλια. Και αν δεν έχεις κάνει ακόμη εγγραφή, σου προτείνω να το κάνεις και να ενεργοποιήσεις το καμπανάκι για να μην χάνεις κανένα βίντεο. Η υποστήριξή σου μας βοηθά να συνεχίσουμε να δημιουργούμε περιεχόμενο που σε ενημερώνει και σε εμπνέει. Πάμε τώρα στη λύση. Κράτα τα ολόκληρα κρεμμύδια εκτός ψυγείου. Αποθήκευσέ τα σε δροσερό, ξηρό και σκοτεινό μέρος με καλή κυκλοφορία αέρα, όπως ένα δίχτυ ή ένα καλάθι σε αεριζόμενο ντουλάπι. Με αυτή τη μικρή αλλαγή θα αποφύγεις τις αλλοιώσεις, θα προστατεύσεις τον οργανισμό σου και θα κρατήσεις τη δυνατή γεύση του κρεμμυδιού εκεί που πρέπει, στο πιάτο σου. Νούμερο 3. Το σκόρδο φυτρώνει και μουχλιάζει πιο γρήγορα. Αχ, το σκόρδο! Η ψυχή τόσων υπέροχων συνταγών. Όμως υπάρχει ένα μυστικό που πολλοί αγνοούν. Το σκόρδο δεν πρέπει ποτέ να μπαίνει στο ψυγείο. Πολλοί, με καλή πρόθεση, βάζουν ολόκληρες κεφαλές ή μεμονωμένες σκελίδες στο ψυγείο, πιστεύοντας ότι έτσι θα διατηρηθούν φρέσκες. Αλλά το κρύο και η υγρασία κάνουν ακριβώς το αντίθετο. Ενθαρρύνουν το σκόρδο να φυτρώσει. Μέσα σε λίγες μέρες αρχίζουν να εμφανίζονται πράσινα φύτρα, τα οποία αφαιρούν τη δυνατή πικάντικη γεύση του σκόρδου και κάνουν τις σκελίδες μαλακές και λαστιχωτές. Το φυτρωμένο σκόρδο δεν είναι μόνο άνοστο, γίνεται συχνά πικρό και μπορεί να χαλάσει ολόκληρο το φαγητό. Και κάτι που πολλοί δεν γνωρίζουν. Το ψυγείο βοηθά επίσης στη δημιουργία μούχλας, επειδή η υγρασία εισχωρεί μέσα στις λεπτές, χάρτινες φλούδες του σκόρδου. Αυτό που το κάνει δύσκολο είναι πως η μούχλα δεν φαίνεται πάντα απ' έξω. Μπορεί να κρύβεται ανάμεσα στις σκελίδες και να εμφανίζεται μόνο όταν ανοίξεις την κεφαλή και δεις μπλε ή πράσινα σημεία. Για τους ηλικιωμένους αυτό είναι ακόμη πιο σημαντικό, καθώς το πεπτικό σύστημα γίνεται πιο ευαίσθητο και ακόμη και λίγο χαλασμένο σκόρδο μπορεί να προκαλέσει δυσφορία. Και φυσικά είναι κρίμα να χαλάει μια ολόκληρη κεφαλή πριν προλάβεις να την χρησιμοποιήσεις. Θυμάμαι τον Walter, έναν ζωηρό 75 χρονών που λάτρευε την Ιταλική κουζίνα και μαγείρευε πάντα με άφθονο σκόρδο. Κρατούσε τις κεφαλές στο πίσω μέρος του ψυγείου, νομίζοντας ότι έτσι θα διαρκέσουν περισσότερο. Γρήγορα όμως άρχισε να παρατηρεί πράσινα φύτρα και μια μουχλιασμένη μυρωδιά. Πολλές από τις σκελίδες του μαλάκωναν και δεν μπορούσε να τις χρησιμοποιήσει. Όταν του είπα να αλλάξει συνήθεια, έκανε κάτι πολύ απλό. Τοποθέτησε το σκόρδο του σε ένα μικρό μεταλλικό καλάθι πάνω στον πάγκο της κουζίνας, σε δροσερό και σκιερό σημείο, μακριά από τον ήλιο.